Παιδιά, σήμερα παίζουμε Rivals και θα προσπαθήσουμε μέσα 15 λεπτά να πάμε 50 level. Άμα πάμε σε ένα λεπτό, δώστε μου 1000 Robux. Όχι, εντάξει. Αν πάμε σε ένα λεπτό, είναι πολύ εύκολο απλά να είναι. Για να δούμε κάτι. 5 λεπτά, ναι, 5 λεπτά δεν είναι καθόλου. Κοίτα, έχω το κάρμπιτ. Δεν έχω το κάρμπιτ. Κοιτάξτε πόσο ωραίο είναι το Nova. Λοιπόν, μέσα έχουμε αυτό το κεράκι τώρα. Ένα βήνα γρήγορα, ένα βήνα γρήγορα, κουρά. Ένα βήνα. Ένα good boy. 4 level. Μπράβο. Ρε τι κάνει ο γκέι. Ρε μαλάκα, είσαι γκέι. Είσαι αρχιδωτός μαλάκα. Θα με κάνει και το παιχνίδι, μπρο, θα με κάνει και το παιχνίδι γιατί κολλάω. Θα κάνω. Δεν κολλάει. Good boy, είσαι good boy. Το πήραμε. Παιδιά, μόλις πήραμε. Άμα έχει βάλει sniper, κακώς έχει βάλει sniper γιατί απλά το γεμίσω εκεί πάνω. Με φωτίτσες. Πάρε μια φωτιά. Πάρε κι άλλη φωτιά. Πάρε κι άλλη φωτιά. Πρέπει να μιλάω. Έχω RPG, δεν βρούμε τίποτα άλλο. Είναι νόμπα. Απλά κάνω λίγο να κλειδίσω το μάτι. Έλα ρε θοπία, βόλ στο άσχετο. Τι δεν λαγκάρω. Το πέκι. Κουράδος είναι αυτός. Τι κάνει ο γκέι. Δεν ρίξει κάτω θέλει ο ανώμαλες. Γεια. Τι κάνει το 5χρονο. Νομίζω ότι πέσα κάτω. Θα πάει κάτω. Άρε με το κεφτέ. Τελείωσες. Τι βλέπεις. Bro, are you serious? Άμα είμαι τεχνικό. Δεν θα χρησιμοποιήσω ακόμη τη Molotov και τις φωτιές μου. Γιατί θα φύγει από εκεί, καταλάβατε, και θα πάει αλλού. Δεν θα κάτσει εκεί πέρα. Δεν μπορώ να το βαρέσω το καυτέ. Βάλε το κεφτέ. Κάτσε εκεί. Είναι κεφτές. Ποιος θα μου πει άμα είναι κεφτές ή δεν είναι κεφτές. Σάιφ και τσάτσελ. Όχι απλά είναι πάρα το καλύτερο. Κοίταρε κεφτέ. Έχεις το λίγο. Μπορώ αφού το ξανακάνει αυτό παιδιά. Μπορώ να φύγει. Γρήγορα. Oh fuck. Παιδιά να το μεταξύ να πες τώρα κάτω. Είναι το κινητό της αδερφής μου, επειδή είναι κουκουρούκου, έχει βάλει έναν ήχο. Γκέιστικο ήχο. Πού έχει κρυφτεί το κολόπεδο. Τι θα ψάξω ρε κουλά. Πού έχει. Είναι και αυτές. Τον είδα εδώ κάπου να βρω. Τον είδα. Εντάξει, αυτή είναι η θεία που φωνάζει. Η θεία, ήταν η θεία παιδιά. Ο μπρο βλέπεις 100 χάρτη, τόσο γκέι είναι. Τι αν είναι γκέι.
επιτέλους με ένα 81 level. Έχει πλήρωση Robux. Και μου πείτε, εσύ δεν έχεις medkit. Αυτός έχει το medkit. Ναι, αυτός έχει Robux. Εγώ δεν έχω Robux. Για να πάρω το medkit του κουράδες. Όποιος γράψει κάτι στο σχόλιο ότι είμαι noob θα πάρει τίποτα. Όχι, εντάξει, θα κερδίσει ένα cyber παχαμακαμάκ που δώνει 2 μίλι. Απλά να μου γράψει το όνομα του στο σχόλιο. Πώς νιώθουν οι νομπάδες να χάνουν. Κάπως έτσι. Κολλάνε στον τοίχο για 10 ώρες και δεν μπορούν να συνεργαστούν. Κάπως, bro, what the fucking now, bro, you gay. Απλά καμπερώνει, τελείως. Καμπερούματα δίνουν δικαιώματα. Λοιπόν, Βόρβερ από τσου. Τελείωσε ο γκέι. Λοιπόν, αντί να πάτε εκεί πάνω, άμα καμπερώνει εκεί πέρα τώρα ο άλλος. Ο κεφτές καμπερώνει και θα πάτε από εδώ. Όσο πρέπει είναι εκεί, ωραίο. Πάτε εσείς από εδώ, ο άλλος θα πάει από εδώ, κουράδας. Δεν θα το περιμένει. Γεια. Το κεφτή. Του πέταξα από το μολότοφ και έφυγα. Δεν ξέρω τώρα άμα καίγεται, για. Όχι! Βγήκα εκεί. Σε κάτσε γκέι. Χάιασιτ. Βρες μετά έχει να μου πίνω κεφτές. Κρύβεται ρε ο μαλά. Είναι γκέι. Ξέρω που είναι. You gay. Γιατί απλά προμεράζεις μέσα. Πού είστε κουράβα. What the... Δεν είναι εδώ μέσα. Where are you fucking now. Δεν είναι εδώ πέρα. Πού είναι οι κεφτές. Λέω where are you κεφτές. Εδώ που είναι κεφτές. Εδώ πέρα είναι. Εδώ που είστε κεφτές. Άρε με το κεφτεδάκο μας το δυο. Τα δυο τα αρχίδια. Δεν φαίνεται τίποτα. Μπορώ απλά... Τελείωσε τώρα το RPG. Επειδή είναι και αυτές παιδιά. Ο Boss Luca 6721 με έκανε join. Και άμα θες και εσύ να παίξουμε μαζί, γράψε το όνομά σου στα σχόλια να σε κάνω το βάζω 50. Τον κεφτέ. Και άμα και εσείς να με κάνει join στα rivals ή όταν παίζω, λογικά είναι. Όταν παίζω ας με κάνεις friend. Δεν φταίω εγώ. Τι κάνεις ρε κεφτέ. Τι κάνω ρε κεφτέ, πώς άρεσε κουράδα. Συγγνώμη, είναι κουραδόμπαλα. Όταν πάω 150 level δεν μου γλιτώνει τίποτα κουράδια.